Συλλόπιτα του πολιτικού μου γραφείου είναι μια αφορμή να ξαναβρεθούμε εδώ με τους φίλους μας, αν και είμαστε σε τακτική επικοινωνία, αλλά να βρεθούμε, να κάνουμε μια αναδρομή στη χρονιά που πέρασε, να βάλουμε στόχους για την καινούρια, για μια δημιουργική χρονιά. Το 2024 για τον τόπο μας θα είναι μια δημιουργική χρονιά. Γιατί ο σχεδιασμός που προηγήθηκε τα προηγούμενα χρόνια μπαίνει τώρα στη φάση της υλοποίησης. Οι προσκλήσεις για το σχέδιο δίκαιης μετάβασης προσελκύουν επενδύσεις και είμαι βέβαιος ότι το 2024 θα έχουμε επενδυτικά σχέδια που θα υλοποιούνται στον τόπο μας και θα δημιουργούν θέσεις εργασίας. Το Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης έχει τη συμμετοχή στο σχέδιο δίκαιης μετάβασης ανάμεσα στις πολλές αρμοδιότητες για τη Βόρεια Ελλάδα, μια Βόρεια Ελλάδα και η Δυτική Μακεδονία που βρίσκονται στο επίκεντρο του κυβερνητικού σχεδιασμού κατά ρητή εντολή του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη. Θέλω πραγματικά να ευχαριστήσω όλες τις φίλες και όλους τους φίλους, τους συμπατριώτες για την εμπιστοσύνη που μας δείχνουν στις δυσκολίες και στα εμπόδια. Είναι μαζί μας και μας στηρίζουν γιατί ξέρουν ότι η μόνη αξιόπιστη πρόταση στη χώρα σήμερα είναι η Νέα Δημοκρατία και ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Σε αυτή την προσπάθεια δεν είμαστε μόνοι μας. Έχουμε αρρωγούς, έχουμε συμπαραστάτες, τους υπουργούς της κυβέρνησης με τους οποίους έχω μια άριστη συνεργασία. Είχα ως βουλευτής, έχω ως υφυπουργός Βόρειας Ελλάδας, Μακεδονίας και Θράκης. Ανάμεσα σε αυτούς